Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα ήρθε η μέρα που ήρθαμε στην ΑΟ να ξεκινήσουμε το detailing του Μητρία. Το έχω φέρει ήδη από το προηγούμενο βράδυ εχθές. Είναι, έτσι θα το δείτε, ακόμα βρώμικο, είναι το πριν ουσιαστικά. Και θα δείξουμε και τη διαδικασία και το πώς θα γίνει το αυτοκίνητο. Πάμε να γνωρίσουμε ή μάλλον να τον συναντήσουμε το Λευτέρη για τα παιδιά που θα ασχοληθούν με το αυτοκίνητο, να μας πούν τι θα κάνουμε στο αυτοκίνητο και τη διαδικασία. Πάμε! Λευτέρη. Γεια σου Λευτέρη. Τι κάνεις? Καλά όρμηση. Καλώς. Ήρθε η ώρα, Για και στους φίλους, ήρθε η ώρα, νομίζω. Να γίνουν τα μπάξια διόριστα. Ναι, πρέπει να γίνει σωστή. Πρέπει να γίνει αυτό που πρέπει να γίνει. Σε αυτό πρέπει να σηκώ αυτοκίνητο το Μητρία του E46. Ξέρεις, αυτό που επειδή δεν είχα την ευκαιρία να το αγοράσω καινούριο, προφανώς, εντάξει, θα είναι εξής αυτό το που λένε θα έρθει και θα είναι σαν καινούριο. Έτσι ακριβώς. Στην ουσία θα κάνουμε ένα full detailing. Θα βγάλουμε ζάντες, θα βγάλουμε θόνους. Θα ξεκινήσουμε και τώρα ούτως ή άλλως το πλήσιμο του αυτοκινήτου. Στην ουσία είναι η προετοιμασία που γίνεται πριν το διάλειμμα. Θα περάσουμε λεπτομερή κοινό στις επικαθίσεις που έχει το αυτοκίνητο από ατμοσφαιρικούς ρήπους κλπ. Για να μπορεί να διαλυστεί πιο σωστά από ό,τι με τους ρήπους επάνω. Αυτό, μια ερώτηση από την άλλη. Διάλειμμα μετά, τρία στάδια, τρία ίσως και 4 στάδια, ανάλογα στη λάμψη που θα μας δώσει και τις απαιτήσεις που έχουμε και εμείς και εσύ. Και 2 στρώσεις κεραμικής. Στην ουσία εμείς έτσι δουλεύουμε. Λέμε μια τιμή με τη κεραμική και κάνουμε 2 στρώσεις πάντα. Για να είμαστε σίγουροι εμείς. Για να είναι το καλύτερο αποτέλεσμα. Τα καλύτερα αποτέλεσμα. Ωραία. Ποιοι θα... Εδώ τα παιδιά είναι ο Σταμάτης, ο συνεργάτης μου και ο Δημήτρης. Άρα ξεκινάμε. Πόσο καιρό παίρνει περίπου? 4 εργάσιμες. Η μία θα είναι φαντάσου η διαδικασία της κεραμικής, ψήσιμο, 2 ώρες ψήσιμο θα ξεκιναστεί, ψήσιμο με λάμπες ΑΙΑ. Αυτό γιατί γίνεται? Καλύτερο σφράγισμα και πιο σύντομο. Το αφήνουμε 2 ώρες στο αμάξι θα ξεκουραστεί και ξεκινάμε πάλι τη διαδικασία κεραμική και ψήσιμο δεύτερο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να προετοιμάζουμε τώρα ολόκληρο το αυτοκίνητο και ό,τι μπορούμε θα βγάλουμε στη διαδικασία για έτσι να βλέπετε πώς γίνεται πάνω κάτω και ποια είναι η διεργασία ουσιαστικά για να γίνει ένα τέτοιο αποτέλεσμα και θα τα πούμε και στη συνέχεια για να δείτε εν τέλει. Δεν θα κάνουμε μόνο, έχω και κάποιες λεπτομέρειες που έχω φτιάξει, δεν σας έχω δείξει και που έχω ακόμα, θα γίνουν όσο είναι το αυτοκίνητο εδώ πέρα για να είναι ακριβώς έτσι όπως το θέλω. Δηλαδή οι λεπτομέρειες που είχα αφήσει τόσο καιρό, λίγο η ταπετσάρια, λίγο κάποια άλλα πράγματα που θα σας δείξω στο τέλος, θα τα κάνω όλα αυτά τα μικρά μπιχλιμπιδάκια, τα περίσσια που δεν είχα τόσο καιρό χρόνο να τα κάνω και τώρα που ασχολούμαι με την εμφάνιση θέλω να βγει από εδώ πέρα στην πένα, δηλαδή επειδή είμαι και ψήρας αλλά τόσο καιρό ουσιαστικά είχα εστιάσει στο να δουλεύει το αμάξι στη συντήρησή του και δεν είχα χρόνο και τόση όρεξη για να επιδιορθώσω άλλα πράγματα, αλλά τώρα επειδή είμαστε και εδώ και είναι ευκαιρία θα πρέπει να βγει το αμάξι έτσι όπως πρέπει στην πένα μαζί με τα υπόλοιπα πράγματα που έχουμε φτιάξει. Καλή απόλαυση.
άλλο στάδιο που είναι medium αληθή και άλλα δύο στάδια. Η fine και μία ακόμα τις ρούπες την pure. Στην ουσία θα γίνουν 4 στάδια για κλίμα του αυτοκίνητου. Γιατί θέλουμε να έχουμε εμείς τέτοιο αποτέλεσμα και σίγουρα θα πετύχει και ο ιδιοκτήτης. Ναι. Άκου. Τον παίρνω, κλείνω τα μάτια και τον φέρνω από εδώ. Εντάξει, θέλω να δω αντίδραση, αλήθεια. Έλα να σου πω. Σταματάω από εδώ, κλείνεις τα μάτια, θα σε πάω σε ένα σημείο και μετά θα πάμε. Τα μάτια δεν κοιτάς. Εντάξει. Ναι. Πάμε. Όχι, δεν πάμε, δεν φοβάσαι. Μόλις σε πω. Θα γυρίσει, δεν τα ανοίξεις, μόλις πώς θα ανοίξεις. Εντάξει, μην το άνοιξεις τα φώτα. Μαλά, πώς έγραψε έτσι, ρε. Ναι, η Ζάντα ήταν. Κοίτα που κάθισε, κοίτα τώρα που κάθισε. Τώρα είναι σαν πίσω περιοδικό, είναι σαν British UK. Oh, here is the M3 CSL. Εντάξει, που είπαμε ότι κάνεις μάθημα τη Ζάντα, μην το θυμάμαι με τα μάθημα σαν καινούργια, θα ήταν καλό. Αλλά σε αυτό το κομμάτι, respect, είχες δίκιο. Αντίθεση, ναι, γιατί είναι και τα πλασάκια μπροστά που είναι άσπρα, θα συμβαίνει το ξέρεις και φαίνεται και μια... Δείξτε από πίσω, Πίσω έτσι πως είναι η Ζάντα και η Κούκα με τα κάθαρια ασπρένια. Τώρα είναι αυτό που πρέπει. Τώρα είναι αυτό που πρέπει. Το είχα δει τις Ζάντες χωριστά, είχα δει πριν το κεραμικό όπως ήτανε. Αλλά όλο μαζί σαν πακέτο έδεσε πάρα πολύ ωραία. Ήταν αυτό που έπρεπε, πιστεύω. Για πες. Τι κάνατε εδώ. Σταμάτη, θέλω να πεις αναλυτικά στην κάμερα τι έχεις κάνει μέσα στο Τι έχεις κάνει εδώ στο μάτι. Άλλαξε το σαλόνι, το πήρες από καινούργια αμάξι. Καλύτερο από καινούργιο. Καλύτερο από καινούργιο. Το είναι. Το 50 είναι βουλμπουάρ. Είναι βουλμπουάρ. Κάναμε βιολογικό καθαρισμό μέσα, καθαρισμό στα δέρματα, συντήρηση τροφή στην ουσία στα δέρματα, καθαρισμό αεραγωγούς, λεπτομέρειες, οτιδήποτε πρέπει να γίνει μέσα για να γίνει το αυτοκίνητο. Ναι. Εντάξει, το δέρμα άλλαξε χρώμα, έτσι. Ναι. Άλλαξε χρώμα. Μπορεί να μην το θυμόσου να κάνω πως είναι σαν καινούργιο. Απολύματα της καμπίνας έχουμε κάνει. Πριν είχε γίνει κόκκινο και τώρα είναι καφέ, έτσι όπως πρέπει να είναι. Ναι. Πήραμε και τα κάρβουνα που είχαμε φτιάξει πιο παλιά, πολύ πρόχειρα. Τα βερνικώσαμε, οπότε τώρα έδεσε και το μέσα, σωστά. Θες να μας Το πεις για το Αλκαντάρα, τιμόνι? έλα σου δείξω. Μίλησε μας για σένα. Αλκαντάρα τιμόνι, γνήσιο Αλκαντάρα αντίσιμο. Εδώ εννοείται τα κολονάκια, τα φτιάξα και αυτά. Είναι τύπο Αλκαντάρα, αλλά είναι έτσι μαλακό. Θα γίνει αργότερα και ο ουρανός όλος έτσι. Και έδεσε έτσι όπως πρέπει, φίλε. Τώρα είναι στην πένα. Και το καρμπονάκι του εδώ όλα. Σ' αρέσει, Λίγο μόνο. Τώρα είναι
Εκθεσιακό κομμάτι. Εκθεσιακό. Μπορούσε, άνετα. Ζεστάθηκε από τη χαρά του. Λοιπόν, τώρα ξέρεις, αύριο πάμε στη Θεσσαλονίκη με 300 πάει τώρα, θα κάνει αεροδυναμική με το κεραμικό. Κυρία, αφήνεις μαλαγίες και το πας στο αμάξι. Παιδιά, άμα πάτε πάω στη Θεσσαλονίκη αύριο Δευτέρα. Πάμε στη Θεσσαλονίκη, το οποίο σε περάσει 4-5 μέρες, γιατί ακόμα δουλεύει το κεραμικό. Άσχετα με το ψήσατε, όχι. Θέλει 4-5 μέρες να ζήσεις σωστά. Και μετά. Δηλαδή κάτσετε το εσύ όταν το ψήνεις, τι γίνεται. Σκληρή είναι το κεραμικό και είναι έτοιμο προς χρήση αυτοκίνητο. Απλά καλό είναι 4-5 μέρες να μην το βρέξουμε, να μην βραχεύει βροχή, να μην ρίξουμε νερό εμείς. Για να δώσω καλύτερα να δέσει καλύτερα. Οκ. Κάθε φορά που το κοιτάω και διαγράφω το τιμήνι μου πριν και το ξανακοιτάω και γυαλίζει ακόμα περισσότερο. Είναι σαν φωτογραφία εδώ πέρα. Πραγματικά. Θα το βλέπω σε αγγλική, κάπου είμαστε στο εξωτερικό τώρα εδώ πέρα. Και το μαγαζί και όλα αυτά. Δεν μου είπες το κυριότερο. Για πες. Γλυκά έφερες. Τι γλυκά. Έφερες γλυκά για το κέρασμα, για τα καλορίζικα. Σου έχω φέρει πολλά. Ακόμα στο ψυγείο τα έχεις. Τα έχω φάει. Αυτό πάει. Αυτό είναι μόνος έφερες το μάξι. Φίλε, εντάξει, και έδειξε το χρώμα πάρα πολύ. Εδώ μέσα δεν το καταλάβεις αυτοκίνητο. Ναι, και εγώ αυτό, δηλαδή ανυπομονώ να το δω έξω. Βάλω εγώ. Κολλήσεις εσύ, ναι. Αυτό που χρησιμοποιήσαμε. Κάτσε να το βάλουμε και ίσια. Κοσμάς πιστεύει ότι το βάλω στραβά. Ρε φίλε. Συνήθως στραβά τα βάζεις όλα. Για έλα να δεις. Κάτσε το λίγο, ναι, τέλεια. Και πάμε να γράψουμε και τις εγγύησεις. Εντάξει, το βάλες καλά. FX Protected. Για πάμε να δούμε τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Κάποιοι για εγγύηση κάποια πιστοποίηση. Πιστοποίηση εννοείται. Σου πω τώρα. Εμείς κάναμε δύο εφαρμογές κεραμικού. Το πρώτο είναι η βάση της FX, το οποίο στην ουσία είναι ένα κεραμικό βάση και από πάνω μπορούμε να περάσουμε ή το 3D, το F5 ή το Hypernet. Εμείς θέλαμε να περάσουμε το Hypernet γιατί έχει ιδιότητες αυτοίασης, που σημαίνει ότι με ένα κακό πλήσιμο οτιδήποτε αράχνη μπορεί να δημιουργηθεί με ζεστό νερό, θερμοπίστολο ή με την θερμοκρασία του ήλιου το καλοκαίρι. Αυτό θεραπεύεται, στην ουσία κλείνει η αράχνη. Και αυτό θέλαμε σαν αποτέλεσμα του άλλου για να μπορεί να μείνει σε διάρκεια και στον χρόνο. Ναι, το ακούγεται ενδιαφέρον. Παίρνεις πενταετή εγγύηση, η οποία έχει συντήρηση μία φορά το χρόνο. Αυτά που σου λέγα να ξέρεις, δηλαδή ότι μία φορά το χρόνο κάνουμε μία συντήρηση το παιδί μου. Τι σημαίνει αυτό, για αυτούς που δεν ξέρετε δηλαδή. Γενικότερα εμείς συντηρούμε το άλλο στο αυτοκίνητο. Ναι. Κάθε ένα μήνα θα του κάνουμε ένα συγκεκριμένο πλήσιμο με ένα ειδικό σαμπουάν. Δεν είναι δικό σαμπουάν, είναι ένα σαμπουάν το οποίο είναι ανατεχνολογίας για κεραμικά. Ναι. Και οτιδήποτε λεπτομέρειες βλέπουμε εμείς που χρειάζεται επιδιόρθωση, τις κάνουμε επί τόπου και το φτιάχνουμε επί τόπου. Οπότε έτσι και συντηρούμε εμείς σαν κατάστημα το αυτοκίνητο του κάθε πελάτη μας, περνάμε κεραμικό. Ναι. Μία φορά το χρόνο λοιπόν κάνουμε την ετήσια συντήρηση, η οποία κάνουμε μία εφαρμογή ακόμα κεραμικού, ψηλαφίζοντας όλο το αυτοκίνητο και κάνοντας το όπως είναι σήμερα, σαν την πρώτη μέρα που το παραλαμβάνεις και διατηρούμε την πενταετή εγγύηση. Λοιπόν, στην ουσία τι κάναμε. Ήρθε το αυτοκίνητο, κάναμε ένα detailing πλήσιμο, μια προετοιμασία για να μπορεί το αυτοκίνητο να εγκαλιστεί, που σημαίνει πάρα πολύ καλή πλήσιμο στις επιφάνειες τις βαφόμενες. Περάσαμε λεπτομερή διαδικασία με πυλό για να μπορέσουμε να βγάλουμε τις επικαθίσεις και τους δρόμους που έχει το αυτοκίνητο πάνω, τα οποία ίσως καμιά φορά και με το κοινό μάτι δεν φαίνονται. Ώστε να είναι τελείως λύση επιφάνειες για να μπορέσουμε να γελίσουμε και να φέρουμε το αποτέλεσμα στο 100% που θέλαμε εμείς και φυσικά που απαιτεί και ο πελάτης και πρέπει να απαιτεί ο πελάτης. Έπειτα το φέραμε, το βάλαμε στο αναβατόριο, το σηκώσαμε το αυτοκίνητο, βγάλαμε τις ζάντες. Θα τις καθαρίζαμε, αλλά τελικά στην πορεία προέκυψε ότι πρέπει να τις βάψουμε, να τις κάνουμε το ασημίχρωμα. Εμείς θέλαμε να τις κάνουμε μαύρες, αλλά ο αυτός ήθελε να τις πολλοί μου λέγανε και τις καρδιές, όλοι μου γράφουν. Καρδιές μαύρες. Επειδή ήξερα ότι εγώ θέλω τη ζάτα να είναι σημαίνια και γενικά δηλαδή και τα πλαϊνά της γρίλιας να είναι όλα νίκελ, έτσι. Μ' αρέσει αυτό, επειδή είναι μαύρο το αμάξι, μ' αρέσει να έχει αντιθέσει. Η αντίθεση αυτή πραγματικά έδεσε όλο το αυτοκίνητο. Έχεις λεπτομέρειες επάνω, παιδί μου, που κάτσε να κρίνεις. Ναι. Πραγματικά δηλαδή.
Περάσαμε κεραμικό τις ζάντες. Κάναμε ένα βιολογικό καθαρισμό, εντάτωση στα δέρματα, εφόσον καθαρίσαμε και τα δέρματα στο σαλόνι του αυτοκινήτου. 4 στάδια γυαλίσματος. Τα αμάξι έμεινε μέσα 5 μέρες. Περάσαμε κεραμικό στα κρίσταλα, το rain cell της FX, το οποίο είναι για διαβροχοποίηση στην ουσία. Μετά τα 40 χιλιόμετρα δεν χρειάζεται να λειτουργήσει το καθαριστήρα σου, φεύγει το νερό. Κάναμε επίσης ένα full καθαρισμό στο κινητήρα και πολλές λεπτομέρειες που δεν γινόταν να φύγουν με κάποιο πανάκι αυτά. Χρησιμοποίησαμε τα πινελάκια του Warhol στα φυκιατμό. Είναι το πιο λίγο κεραμικό που έχει στο εμπόριο, είναι 30 ml. Γιατί άλλα κεραμικά είναι 50 και 100 ml. Και είναι περίπου στις ίδιες τιμές. Αυτό είναι 30 ml. Η βάση που βάλαμε είναι 153. 30 ml πώς φτάνει για ολόκληρο αμάξι? Ένα αυτοκίνητο. Μόνο για Μπορεί να περισσέψει ελάχιστο. Ας πούμε στο δικό σου το βάλαμε όλο. Όπως και τη βάση. Στάρεις με τον Jackson, εσύ. Ήταν πολύ ωραίο ήταν αυτό ρε Μπούστη. Δεν πειράζει. Πού είχαμε μείνει τώρα? Το Β7. Στο Hypernity. Β7 πήγαινα στο Β Δημοτικού. Όπως παράδειγμα και το Β7, πάλι το χρησιμοποιούμε. Κλείνεις τα ρε μαλάκα. Δώνεις. Άντε επαγγελματίας. Άντε ρε μαλάκα που με έχει πιάσει. Γράβε με βίντεο ρε φίλε. Δεν φτάνει δηλαδή. Πάνω που χωράει να γαμίσετε ρε Μην στηρίξεις το κινητό σου. Εγώ ποτέ δεν χτυπάει. Το δικό μου που Πάνω είναι. που Πάντα με χωράει ρε δίκη μαλάκα. κάρμπον, πάντα με δίκη κάρμπον και πάντα με δόνηση. Πάνω που χωράει ρε μαλάκα. Πάντα με δίκη κάρμπον. Να μιλήσω ωραία και... Fort4group.eu τρέχετε όλοι. Παρεξηγήθηκε μαγίτα. Όχι δεν ξέρεις. Λοιπόν, Κάτσε να φοράμε μια λεμονάδα. τώρα που μας διέκοψε, τι θες κανένα γλυκό πάλι? Όχι, έχω λεμονάδα. Λεμονάδα. Γράφτα. Θα μπει στα τέτοια. Στα backstage. Σου έχω χρεώσει μαζί με τα... Ναι, και εγώ έτσι νομίζω. Και φαίνεται πρέπει να έχω καμιά συνδρομή στα sweats. Δεν θέλω. Παίζει κιόλας, είδα. Πάμε κλειδί. Ωραία, Β7. Τι είναι το Β7? Αυτό είναι 9 ήττα που λένε. Εννέα σκληρότητας, 9 hardness είναι τα κεραμικά όλα που δουλεύουν με τις FX. Οκ, είναι όλα τα πιο σκληρά που υπάρχουν. Υπάρχει και 4 ήττα, 5 ήττα, τα οποία είναι τα μονοετή. Θα σου εξηγήσω πάλι μετά γι' αυτό. Αυτά είναι 9 ήττα σκληρότητας. Το Β7, όπως σου είπα, όπως και το Hypernity, και αυτό είναι πάλι 30 ml. Στην επιφάνεια τελικά σου που είναι το μητρία σου, το 46, πάλι χρειάζεται να το περάσουμε μόνο. Ναι. Έπειτα, το rain cell που είναι και τα τζάμια, χαλάμε σχεδόν λίγο παραπάνω από το μισό. Δηλαδή σε αυτό το κομμάτι περισσεύει. Και για τις ζάντες, χαλάμε πάλι λίγο παραπάνω από το μισό για 4 ζάντες. Παράδειγμα 19 ζάντες. Το δουλεύουμε και με τον αερογράφο. Έπειτα έχεις μία εγγύηση η οποία είναι το Hypernity, το οποίο μπορεί να μπει και μόνο του σαν υλικό. Α, μπορείς να βάλεις μόνο αυτό το Ναι, με κεραμικό. serial number. Εμείς ουσιαστικά έχουμε δύο certificate. στρώσεις κεραμικού τώρα, έτσι. Ναι, δύο στρώσεις Ωραία. κεραμικού. Η μία είναι η εγγύηση σου, είναι αυτή εδώ. Και από πίσω γράφουμε τα στοιχεία σου, τα στέλνουμε με email κατευθείαν στην Πολωνία, στην FX, με κωδικό, serial number, certificate, πιστοποίηση και σου γράφει ότι είναι self-healing technology με αυτοίαση. Ναι. Η μία εγγύησή σου είναι αυτή. Η άλλη εγγύησή σου είναι για το Β7, που είναι η βάση, η οποία έχει τα αυτοκολλητάκια μέσα και ό,τι άλλες εργασίες με τα κεραμικά της FX έχουμε κάνει, βάζουμε και ένα αυτοκόλλητο, πάλι με serial number, πάλι το στέλνουμε φωτογραφία σε email στην FX, καταγράφει το αυτοκίνητό σου μέσα. Ναι. Το αυτοκολλητάκι το κλασικό που βάζουμε όλοι οι επαγγελματίες, οι detailers με κάθε εταιρεία που δουλεύουμε στην πόρτα, εμείς έχουμε βάλει τις FX. Η δεύτερη εγγύησή σου λοιπόν αυτή, θα τα φτιάξουμε μετά πάλι με πινακίδες, χιλιόμετρα κλπ. Και το παίρνεις. Το αυτοκίνητο σου το δουλέψαμε με αλφαδόρους γκρούπες. Καλά, να σου ρωτήσω κάτι, πόσο αλφαδόρους έχετε? Έχω 13. 13 αλφαδόρους. Ναι, κάθε τι που μας έβγαινε σε ένα αυτοκίνητο παίρνουμε έναν αλφαδόρο. Και έχουμε πάρει τα 15 έχω 3. Που είμαστε 3 άτομα και πάμε για 4 τώρα. Θέλω να δείξεις σφουγγάρι στο κόσμο που μου δείξεις σφουγγάρι για μένα. Εδώ είναι το σιρτάρι με τα μεταχειρισμένα σφουγγάρια. Ένα από τα σιρτάρια με τα μεταχειρισμένα σφουγγάρια. Εδώ είναι το δεύτερο σιρτάρι με τα μεταχειρισμένα σφουγγάρια. Εδώ είναι το τρίτο με τα μεταχειρισμένα σφουγγάρια. Πόσο κρατάνε αυτά? Μέχρι 2 αυτοκίνητα το καθένα μπορεί να τα κάνεις. Εγώ το πετάω τουλάχιστον μετά. Ναι. Υπάρχουν και άλλοι που τα κρατάνε περισσότερο. Μπορεί να μην τα φθύρουν τόσο πολύ.
Αλλά εγώ θεωρώ ότι μόλις φτάσει γύρω στο 70%. Και να δουλεύεις και εσύ εργονομικά. Δεν σου δουλεύει σωστά, δεν παράγει έργο το σφουγγάρι αυτό. Εδώ είναι καινούρια, μικρά. Αυτά, μπάκια και κοπά. Αυτό πιο σκληρό, αυτό είναι μεσαίο. Αυτό είναι πολύ μαλακό, αυτό είναι μαλακό. Αυτό είναι τώρα για τους DIY geeks, detailers, είναι παράδεισο. Αυτό εδώ είναι το... Όπα, κοίτα μόνο η συσκευασία. Ναι, είναι ρούπες, είναι τρομερό. Η συσκευασία γαμάει, Και τις κόχνες είναι ωραία. Ωραία. Οχ, heavy κάτω. Εδώ είναι μερικά γουνάκια που έχουμε, τις ρούπες. Έχουν μείνει μερικά σημαδάκια στο καπό, τα οποία προφανώς είναι από βάψιμο, δεν έχει να κάνει. Ουσιαστικά το detailing όταν έρχεσαι είναι για να φτιάξεις τη λεπτομέρεια. Τώρα, Τα πετραδάκια είναι πετραδάκια. ναι, τα πετραδάκια δεν γίνονται έτσι, γιατί ξέρω ότι μπορεί να έρθει κάποιος και να σου πει, ξέρω εγώ, και αυτό φτιάχνω. Το θέμα είναι ότι αυτό είναι, εσύ φτιάχνεις αυτό που... Κοίτα, εμείς θέλαμε κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, να σου βάλουμε πάνω από τα μποναριστά, να το καλύψουμε χρώμα, αλλά είναι τόσα πολλά που θα ήταν πολύ άσχημα. Εμένα δεν θα μ' άρεσε. Δηλαδή, αν το ζητήσεις, το κάνω, αλλά εμένα δεν μ' άρεσε. Έχεις κάποιες λακκούβες, τις οποίες τις έχω βγάλει βίντεο, να σου δείξω, να σου δώσω και τα αρχαία μαθές. Ο φίλος μας ο Λευτέρης, ο γνωστός σε εμάς λακκουβάκιας, τις αφαιρέσαμε. PDR, ναι. Ουσιαστικά τις λακκούβες χωρίς να βάψιμο. Λακκούβες χωρίς βάψιμο, ναι. Έλα το πεις λίγο. Γράφε όμως. Γράφω ρε μαλάκα, γράφω. Ωραίος. Όλη την ώρα γράφω ρε μαλάκα. Ρε, το ανοίγω κάθε φορά και νομίζω ότι έχω καινούριο αυτοκίνητο. Πραγματικά είναι λες και ήρθα τώρα στη BMW Munich και τους λέω και τους έσκαθα 50, 60, 70 χιλιάρικα και να τους πω ότι θέλω ένα... μου άλλαξε σαλόνι, δεν είναι το δικό μου αυτό. Ξέρεις. Και τους λέω δώστε μου ένα αυθεντικό, ό,τι πιο γαμάτο Mi 346 υπάρχει. Έτσι νιώθω τώρα. Εκτός με το iPad Pro εκεί πέρα που υπάρχει. Τι λες ρε, γαμάει το iPad Pro. Εκεί έχει κάτι... Το tablet που πήρα όταν ήμουν 13 χρονών έχει, αλλά εντάξει, καλά είναι. Ναι, όχι, κοίτα, επειδή μερικοί το κράτησαν αυτό και εγώ γενικά δεν είμαι τύπος που θα βάλει μαλακίες. Δεν μου αρέσει το τύπου μαμά ή θα βάλει το τύπου μαμά με τα κουμπάκια της μαλακίας, δεν μου άρεσε. Ήθελα να είναι full οθόνη. Όχι, το προηγούμενο που υπήρχε από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη ήταν λίγο σώτα, ρε φίλε, ήταν λίγο κακό. Αυτό εντάξει, καλό είναι, ωραίο είναι, δεν είναι άσχημο. Είναι λίγο. Έκανα redesign στο 2021. Εντάξει. Εδώ. Αυτό για μένα, για τη δουλειά μου. Ναι. Ευχαριστώ. Έχεις και κάνα 2-3 ακόμα 50 τέτοια. Αν έχεις, να δώσουμε κι άλλα. Άρα τώρα μου λες ότι εγώ αύριο αυτό το αμάξι να μην το πάρω στη Θεσσαλονίκη. Όχι, θα κάνεις υπομονή, 5 μερούλες και την άλλη εβδομάδα θα κάνεις μια βλογκάρα, θα γραφτείς εδώ σφικά. Αφού θα πάω ταξίδι τώρα, πάμε Θεσσαλονίκη, ωραία Σαλόνικα, SKG να μας ζουνε τώρα. Άμα δεις πήγαινε, Ναι. οπότε σου πρέπει να φτιάξω, δεν με νοιάζει. Όχι, τι να μου ξαναφτιάξω, γιατί θα χαλάσει. Φίλε, εντάξει, είναι... Σου λέει η εταιρεία 5-6 μέρες να μην πέσει νερό. Γιατί θα πέσει νερό. Αυτό θέλω να σου πω, οτιδήποτε πάθει, σου έχω δώσει εγγύηση. Α, σωστά. Δεν μετράει έτσι η εγγύηση. Άρα κατάλαβες. Πάμε τώρα off-road αύριο. Εγγύηση, έχω εγγύηση. Έχω και το αυτοκόλλητο μέσα, όλα. Θα σου πω, κοίτα. Εντάξει. Άμα θες να πας, πήγαινε, θα στο φτιάξω. Στο χαπί του. Άμα δεν με μαλάκας, άμα μου πεις να μην πάρω. Όχι, για μένα μην πας. Μην πας με τα μάτια Δεν θα πάθει τίποτα, αλήθεια σου. Απλά η εταιρεία. Απλά δεν θα δέσει τόσο γαμάτα όσο πρέπει το κεραμικό. Η ίδια εταιρεία. Αυτό θες να πεις. 5 με 6 μέρες χωρίς να πέσει νερό, κάποιο λόγο θα έχει. Ας το σεβαστούμε. Αυτό ρε παιδί μου, όχι κάτι τρομερό. Πάρ' το πεντάρι και πήγαινε. Να πάρει το πεντάρι. Πάρ' το πεντάρι, να πάρεις και έναν οδηγό και να κάτσεις πίσω, να σε πάνε κιόλας. Και πάμε το πεντάρι τέρμα τώρα βρώμικο και έχει ήλιο, ρε, μόνο ήλιο. Και να σκέφτομαι ρε μαλάκα να πάω να πάρω το Mi 3. Δεν πειράζει, θα πάμε σε επόμενο όλοι μαζί. πειράζει. Θεσσαλονίκη. Ναι, την εβδομάδα Την άλλη εβδομάδα Θεσσαλονίκη. θα φτιάξουμε μια βιντεάρα, ένα rolling video. Εννοείται rolling video. Έχουμε κάνει ήδη ένα, θα κάνουμε ένα δεύτερο. Λοιπόν, έχω να σου κάνω μια πρόταση. Βασικά όχι να σου κάνω, δεν έχω κάνει και την άλλη φορά. Απλά να την πούμε και στο βίντεο. Α, κάτι είχαμε πει, κάτι δυνατό. Είμαστε διατεθειμένοι, η ομάδα μας, να βάλεις ένα διαγωνισμό, τον οποίο να κάνουμε ένα full detail, όπως κάναμε στο αυτοκίνητό σου, ένα τυχερό. Ουσιαστικά μας παρέχει το Θα σου πω, θα κάνουμε 2 τυχερούς, δεν κάνουμε. Θα κάνουμε 2. Ένα θα κάνουμε full detail. Έχει όρημα. Και όχι, θα κάνουμε δώρα.
κουβάδες Workshop, πετσέτες, πινελάκια, ένα full πακέτο, αξίζει 250 ευρώ, της FX και της Workshop μαζί. Γιατί? Ο κόσμος έχει πάρει πλάκα. Τα ίδια πάρε μαζί. Δεν πάει πολύ ρε φίλε, είναι ωραίο. Γιατί? Φτιάξε το πούντο. Εξήγησε όμως και παίζει λίγο στο βίντεο ότι ένα αυτοκίνητο να είναι σε κατάσταση που να μπορεί να γίνει. Ναι, αυτό. Μην φέρει όλος. Παιδιά, ναι, δεν θα είναι. Δεν είναι... Όχι, άκου, θα σου πω το άλλο. Ας είναι ό,τι μάρκα θέλει. Ας είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι αψεγάδιαστο. Για να κάνουμε ένα ωραίο detailing το οποίο ρε παιδί μου. Αψεγάδιαστο εννοώ. Εννοείται να μην έρθει. Είναι τρακαρισμένο αμάξι με κρέμα του προφυλάκτη. Ναι, ρε παιδί μου, να είναι. Εγώ θα ήθελα να σου πω ένα παιδί που να σέβεται την περιουσία του και να θέλει να τη σεβαστούμε κι εμείς. Αυτό. Και να φανεί και τα αποτέλεσμα. Γιατί μπορεί να σου πει κάποιο τι να στο φέρει αψεγάδιο, να είναι γυαλισμένο και απλά να το περάσει σε ένα. Όχι, δεν είναι αυτό. Εννοεί να μην είναι τρακαρισμένο, να μην είναι. Να μην είναι χτυπημένο, να είναι. Να έχει τις φθορές του. Οπότε, τι προσφέρουμε στο πρώτο νυχτής τι κάνει. Ένα full detailing, όπως το είπαμε εμείς, κεραμικός, ζάντες, κρίσταλα, βιολογικούς σαλόνια, τα πάντα, ό,τι έγινε στο αυτοκίνητό σου ένα ίδιο. Μέσα Το έξω, έτσι. οποίο άμα γουστάρεις το βιντεοσκοπούμε και όλο του πελάτη. Ναι, θα το κάνουμε, θα φτιάξουμε να το κάνουμε παρέα. Ναι. Και ο δεύτερος δώρο αξία 250 ευρώ. Workshop και FX ταυτόχρονα μαζί. Ωραία. Για να μπορεί να κάνει οπότε κάνουμε πινελάκια, βούρτσες, τα πάντα. Γάντια, σφουγγάρια, κουβάδες, σίτες, όλα. Λοιπόν, παιδιά. Και ποιοι είναι οι όροι, για ένα φίλο ρωτάω. Για ένα φίλο Και ο νεόφυτος, το έχω αφήσει πάνω σε αυτό, είναι ειδικός. Οι όροι του διαγωνισμού αυτού θα είναι πρώτον, θα υπάρξει ένα post, υπάρχει ένα post στο Instagram το οποίο είναι μαζί με τον Λευτέρη στο προφίλ μου και στο προφίλ του υπάρχει περιγραφή κάτω. Στο προφίλ της εταιρείας. Στο προφίλ, συγγνώμη, ναι, ΑΟ, έτσι. Θα υπάρχει σχετικό link στην περιγραφή. Οπότε μπαίνετε εκεί, κάνετε tag 2 φίλους, για να είναι πιο δίκαιο και πιο συνετό το διαγωνισμός, θα κάνουμε, κάθε άνθρωπος θα κάνει από ένα σχόλιο, έτσι, μην κάνω τώρα 50.000 σχόλια κτλ. Follow τη σελίδα της ΑΟ στο Instagram, follow το δικό μου Instagram και 2 νικητές, ο πρώτος θα κερδίσει full detailing και ο δεύτερος το πακέτο που θα υπάρξει με τα προϊόντα αξίας 250 ευρώ της FX και της Workshop. Οπότε αναλυτικά όλα και στο Instagram, γραμμένα θα τα βρείτε. Θα δώσουμε και μια φωτογραφία της οποίας όπως είναι το δώρο το δεύτερο του νικητή, να έχουμε όλα τα προϊόντα στην να τα δει κάθε ακόλουθος. Οπότε μπείτε και στο Instagram και ακολουθήστε τους όρους για να μπορείτε να κερδίσετε. Νομίζω είναι πρωτότυπο και πολύ ενδιαφέρον και το οποίο θα χαροποιήσει οποιονδήποτε κερδίζει, γιατί εντάξει είναι κάτι, δεν είναι, ξέρεις, ναι, δεν είναι κάτι, ξέρεις, ακόμα και το κινητό που του μεταξύ μιλάμε τώρα για αξία ενός iPhone 13 Pro Max, αλλά το iPhone θα το πάρουν όλοι, παιδί μου, αυτό είναι κάτι, είναι πιο extra, το οποίο δεν θα το δώσει εύκολα, δηλαδή, ξέρεις, είναι... Ο Γλυκάς. Είναι ωραίο. Η ζάντα του. Ναι. Η ζάντα. Ωραίο. Έχει και μπρέμπο που δεν έχω εγώ. Για να πούμε και από πού τα προμηθευόμαστε. Ο άνθρωπος είναι από τα γαμώτα καλά παιδιά. Ο Φίλιππος, φοβερός συνεργάτης μας. Είναι ο Φίλιππος και θα ήθελα να τον βάλουμε από κάτω στο link να ξέρουν από ποιον παίρνουμε αυτά τα φοβερά πράγματα. Πολύ ωραίο όντως. Εντάξει, είναι κάτι πρωτότυπο. Ωραίο μπρελοκάκι. Τώρα ξέρεις μόνο πως είναι να πάρεις και τα φρένια. Ναι, το ξέρω. Μήπως επειδή έχει εδώ μπρέμπο μπορεί να μπει και σε μένα. Σε κάθε αυτοκίνητο που κάνουμε full detailing παίρνει ένα τέτοιο δώρο και ένα αρωματάκι, δείξε μου το αρωματάκι. Κι εγώ θέλω ένα. Πριν φύγεις. Πριν φύγεις, Άρα δεν με αφήνω. Και δείχνω στην κάμερα τι Το εννοείται ότι δεν θα φύγεις με αυτό το αμάξι, το είπαμε. Θα φύγει το πεντάρι. Αλλά μπορούμε να το βάλουμε τώρα. Είναι καθεαυτού ξύλο το οποίο έχει άρωμα μέσα. Είναι ξύλο. Είναι όλο ξύλο. Ωραία, μαλάκα. Καθεαυτού. Παρακαλώ. Μυρίζει σαν ένα κρυφό άρωμα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να το απολαύσατε. Εντάξει, το αυτοκίνητο
έγινε τρομερό, η δουλειά ήταν τρομερή, το είδα και έξω στον ήλιο πλέον. Θα το δείτε και εσείς στους δρόμους, θα το κρίνετε και εννοείται κάνετε subscribe, like και μείνετε για τον διαγωνισμό. Ο διαγωνισμός θα ξεκινήσει από αύριο Δευτέρα. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.